γεύση μια γλυκιά αμαρτία. Προς τα δικά σου τα μάτια να ξυπνώ το πρωί. Με το μέλι που απλώνω να κολλάει η ζωή. Κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε. Έχουμε εισβάλει στο σπίτι του Βαγγέλη του Ορφανίδη, ιδρυτή. Θα δείτε πώς φτιάχνει καφέ. Ιδρυτή και μέλος των OK. Εν αναμονή της κυκλοφορίας του πρώτου επίσημου βίντεο κλιπ της μπάντας. Θα δείτε τώρα πώς φτιάχνουμε καφέ. Γιατί υπάρχει ένα πρόβλημα όταν αγοράζεις καλό μηχάνημα που χτυπάει καφέ. Δεν είναι καλό να αγοράζεις καλό μηχάνημα που χτυπάει καφέ, γιατί έχει πολλή πίεση και αν δεν είναι μεγάλο το ποτήρι τα πετάει όλα έξω. Οπότε λοιπόν έχω αναγκαστεί και έχω αγοράσει μεγάλα ποτήρια για να το χτυπάω κατευθείαν. Και επίσης πολλές φορές ρισκάρω να μην φύγει όλος ο καφές απ' έξω. Θα το δείτε τώρα, μπορεί να είμαστε τυχεροί. Σαν συνταγή του, σαν εκπομπές του Sky, ξέρεις που δείχνει. Μπορεί να είμαστε τυχεροί. Βάζουμε λοιπόν, αυτός είναι ο δικός μου καφές. Βάζουμε 2 κουταλιές ζάχαρη, 1 καφέ. Για τον Αλέξη θα βάλουμε το καινούργιο ποτήρι και θα βάλουμε. Εδώ τραβήξτε λίγο εδώ παρακαλώ, εδώ. Θα βάλουμε. Αφού τον θέλει μέτριο, θα του βάλω 1,5 ζάχαρη, βλέπετε εδώ 1,5 και 1,5 καφέ. Και 1,5 καφέ. Πώς φτιάχνουμε το φράγμα. Βάζουμε μετά λοιπόν λίγο κρύο νερό για να είναι πιο κρύος ο καφές και να κρατήσει περισσότερη ώρα την κρυάδα του. Βάζουμε λοιπόν εδώ τέτοια. Βάζω πιο πολύ, αναγκάζομαι να έχω περισσότερο φρέσκο στον καφέ γιατί έχω καλή φραπιέρα και αυτό έχει συνέπειες. Κοιτάξτε τώρα τι θα γίνει. Τράβα εδώ. Βάζω μέσα αυτό, με το που θα το πατήσω, κοιτάξτε κρυσκύρι θα γίνει. Τα πετάει τα μισά έξω. Στο τσακ, να τα! Χυθήκαν όλα έξω. Κοιτάξτε να δείτε. Αν έπαιρνα μία crown των 10 ευρώ δεν θα το είχα αυτό το πρόβλημα. Κοιτάξτε να δείτε εδώ τι έχω αναγκαστεί και έχω πάθει. Να το. Κοιτάξτε, ίσα στο τσακ αυτό. Είναι φοβερό κυρίες και κύριοι. Γι' αυτό όταν θέλετε φραπέ, μην κοιτάτε το design όπως την πάτησα εγώ. Θα πάρετε ένα φτηνό που δεν θα έχει πολύ πίεση και δεν θα σας πετάτε από έξω. Τώρα αγκάζω να το ξεπλένω εδώ, βικτέξι κακό, δηλαδή για να φτιάξει ένα καφέ, καταστρέψω όλη την κουζίνα. Αναγκάζομαι λοιπόν πριν βάλω τα παγάκια κτλ. Να καθαρίσω την κουζίνα από το χυμένο καφέ. Τραβάς έτσι. Κανονικά. Αν και είχα στο μυαλό μου να μιλήσουμε για την μπάντα, αλλά τελικά άλλαξε το πλάνο της συνέντευξης. Στο Sky φαίνεται αυτή. Πώς θα φτιάξετε καφέ. Sky καφές. Λοιπόν, και τώρα βάζουμε παγάκια. Επειδή είναι μεγάλο το ποτήρι, επειδή είναι καλή η φραπιέρα, άρα έχει μεγάλη πίεση, άρα δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω μικρό ποτήρι γιατί τα πετάει όλα έξω, αναγκάζομαι και βάζω πολλά παγάκια. Άρα ξοδεύεις και παγάκια. 4 παγάκια σε κάθε ποτήρι. 4 παγάκια σε κάθε ποτήρι, είναι φοβερό δηλαδή αυτό το πράγμα. Ούτε φρεντοτσίνο με τέτοια κατανάλωση. Βάζουμε εδώ, βλέπετε εδώ, τα χτυπάμε. Κάνουμε έτσι εδώ. Και μετά θα σας δείξω και πώς να ανοίγετε γαλατάκια χωρίς να πιτσιλάτε. Εδώ σήμερα κάνεις μια έφοδο στο εργαστήρι σου μέσα. Είναι να τακτοποιείτε και να έχει και τα όργανα, δεν πειράζει. Μια και πολύ κρυφή ματιά. Πολύ κρυφή ματιά, έφυγε. Πολύ ωραία, δεν έχω γαλατάκια. Το ψυγείο του μουσικού, γεμάτο μπύρες. Δεν έχω γαλατάκια, αλλά υπάρχει λύση πάντα. Δεν πας στο mini market, πας στο mana market που είναι από κάτω όροφος που μένει η μαμά μου. Πάω να φέρω λιγάκι τα γαλατάκια και... Οκ, bye. Θα πάω υγεία καλή με γύρες. Φοβερό το mana market, εξυπηρετικότατο. Πας για γαλατάκι και σου φέρνει ολόκληρο γάλα. Βάζουμε λοιπόν και το γάλα. Δυστυχώς δεν έχει σήμερα μάθημα πώς να ανοίγεις τα γαλατάκια τα μικρά χωρίς να πιτσιλάς. Δεν πειράζει. Και βάζουμε κρύο νερό και πάλι. Βλέπετε εδώ θέλει τη σωστή πίεση στο νερό για να γίνει σωστός ο καφές. Βλέπετε το μπουκάλι στις 90 μοίρες ακριβώς. Δεν σαν το κρασί. Και τόστα έχει μέσα. Και καλαμάκια. Τα οποία για να ξεχωρίζουμε ποιος είναι ο μέτριος και ποιος ο γλυκός βάζουμε ροζ στο μέτριο. Που είναι του Αλέξη και πράσινο σε μένα που είναι γλυκός επειδή και εγώ είμαι γλυκός. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Τα λέμε στην επόμενη εκπομπή που θα φτιάξουμε παστίτσιο. Ήταν ο Βαγγέλης Ορφανίδης από τους OK. Τα λέμε στην επόμενη εκπομπή. Γεια!
Χαίρετα την κάμερα, χαίρετα, δώσε φυλάκια. Ευχαριστούμε πολύ, ευχαριστούμε για τους χορηγούς μας. Το καφέ Jacobs, τη ζάχαρη. Ναι, εκεί. Αυτά, εντάξει, δεν μπορούμε κάτι άλλο τώρα να σας δείξουμε. Μέχρι εκεί μας έχουν πληρώσει. Οκ, φιλιά.